Γιατί να πληρώσω γραφίστα το 2026 ενώ μπορώ να κάνω το logo μου με AI. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. Υπάρχουν τόσα πολλά AI, γράφεις 5 λέξεις και σου βγάζει το αποτέλεσμα που θέλεις και λες από μέσα σου τέλειο, πάμε. Εφόσον θες να φτιάξεις ένα γραφείο ή ένα μαγαζί, όλοι ξέρουμε ότι για να ανοίξεις ένα μαγαζί πρέπει να επενδύσεις ένα budget, ειδικά στην αρχή, για να κάνεις επιγραφές, κάρτες, πολλά πράγματα τα οποία θα περιλαμβάνουν την εικόνα σου και αντίστοιχα το logo σου. Αυτό που δείχνεις στον πελάτη σου, στο κοινό σου, πρέπει να είναι η εικόνα που σε εκφράζει και αντίστοιχα εκφράζει στους πελάτες σου πώς γίνεται να δίνεις 20 ευρώ σε ένα AI και να λες ότι αυτό που θα δώσω άλλα 10-20 χιλιάρικα για να φτιάξω το μαγαζί μου, το φτιάξα πρακτικά το logo με 20 ευρώ. Το logo είναι πρακτικά η εικόνα σου που μπορεί να σε εξυπηρετεί για ένα χρόνο, για 5 χρόνια, ακόμα και για 10 χρόνια. Βλέπουμε, ας πούμε, εταιρείες που ακούμε κάτι budget που λένε 30, 40, 50.000 ευρώ που έχουν δώσει για να φτιάξουν το λογότυπό τους και λες από μέσα σου αυτό θα μπορούσε να το φτιάξει ένα AI. Τώρα, κοίτα, εγώ θα σου συστήσω 30 και 40.000 ευρώ, σίγουρα. Αναλόγω στο project. Είμαι ο τριαντάφυλλος και οποιαδήποτε απορία έχεις πάνω στο design, στη γραφιστική, στο animation, μπορείς να μου στείλεις ένα μήνυμα και θα σου απαντήσω εγώ προσωπικά.